Στα πλαίσια της σχεδίασης και ανάπτυξης των υπηρεσιών που προσφέρονται μέσα από την οικία αυτόνομης διαβίωσης που σχεδιάζει και αναπτύσσει το Εργαστήριο Ενσωματωμένων Συστημάτων και Εφαρμογών, κύριο ρόλο παίζουν οι υπηρεσίες εντοπισμού θέσης. Οι υπηρεσίες αυτές στόχο έχουν να εντοπίσουν κινούμενα αντικείμενα αλλά και ανθρώπους μέσα στην καθημερινή ρουτίνα διαβίωσης ενός ανθρώπου. Για την ανάπτυξη των υπηρεσιών localization, όπως αλλιώς είναι γνωστές στη βιβλιογραφία, το εργαστήριο αξιοποιεί τόσο τη μεγάλη του εμπειρία στις ασύρματες επικοινωνίες, όσο και τη μεγάλη διείσδυση του διαδικτύου των πραγμάτων και των ασύρματων δικτυακών συστημάτων. Στην κατεύθυνση αυτή, το εργαστήριο ακολουθεί δύο προσεγγίσεις για τον εντοπισμό θέσης. Αυτές αφορούν τον απόλυτο εντοπισμό θέσης, αλλά και τον σχετικό εντοπισμό θέσης. Για τον απόλυτο εντοπισμό θέσης, ο στόχος είναι να μετρήσουμε με όσο μεγαλύτερη ακρίβεια μπορούμε την απόσταση του παρακολουθούμενου αντικειμένου από κάποια σταθερά σημεία αναφοράς. Για το σκοπό αυτό, σε μία offline διαδικασία που προηγείται, μετράμε τις αποστάσεις του κινούμενου αντικειμένου από τα σημεία αναφοράς, χρησιμοποιώντας την ισχύ σήματος που καταγράφεται από το αντικείμενο που παρακολουθούμε. Η ισχύ του σήματος καταγράφεται σε πολλαπλές μετρήσεις και για διάφορες αποστάσεις και αποθηκεύεται σε βάση δεδομένων για την μετέπειτα επεξεργασία των μετρήσεων αυτών και τον καθαρισμό τους από θόρυβο, χρησιμοποιώντας τόσο φίλτρα Kalman όσο και τεχνικές όπως αυτή του τριγωνισμού. Με την ολοκλήρωση της offline διαδικασίας, πλέον το σύστημα περνάει στην κανονική του λειτουργία, όπου το αντικείμενο που παρακολουθούμε εκπέμπει το ασύρματο σήμα του, η ισχύς του οποίου συλλέγεται περιοδικά από τα σταθερά σημεία αναφοράς. Οι μετρήσεις αυτές μεταδίδονται σε μια κεντρική πύλη δεδομένων, η οποία αποφασίζει με βάση τις ήδη συλλεχθήσεις μετρήσεις κατά την offline διαδικασία για την απόλυτη θέση του αντικειμένου. Η δεύτερη προσέγγιση που ακολουθεί το εργαστήριο είναι ο σχετικός εντοπισμός θέσης ενός αντικειμένου μέσα στο χώρο σε σχέση με σταθερά αντικείμενα που βρίσκονται στον ίδιο χώρο. Για το σκοπό αυτό συλλέγεται πάλι η ισχύς του σήματος και μέσω multi-hop επικοινωνίας καταλήγει στην κεντρική πύλη δεδομένων που αναλαμβάνει να ταξινομήσει τις μετρήσεις αυτές, να τις κατατάξει και να καταλήξει εν τέλει πού βρίσκεται το αντικείμενο που παρακολουθούμε σε σχέση με τα αντικείμενα που βρίσκονται μέσα στο χώρο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί ο εντοπισμός θέσης αντικειμένων όπως είναι τα κλειδιά μέσα σε ένα σπίτι. Σε αυτή την περίπτωση δεν μας απασχολεί να ξέρουμε το αν τα κλειδιά βρίσκονται σε απόσταση μισού μέτρου 30 εκατοστών ή 2 μέτρων από ένα σταθερό σημείο, αλλά είναι πιο χρήσιμο να γνωρίζουμε ότι τα κλειδιά βρίσκονται κοντά σε έναν καναπέ, σε μία πολυθρόνα ή σε μία τηλεόραση. Για το σκοπό αυτό χρησιμοποιούνται πάλι ασύρματες τεχνολογίες και συγκεκριμένα η Bluetooth τεχνολογία χαμηλής κατανάλωσης ή όπως αλλιώς BLE. Και οι δύο τεχνικές εντοπισμού θέσης έχουν αναπτυχθεί και υλοποιηθεί στα πλαίσια δύο ερευνητικών προγραμμάτων. Στο Ευρωπαϊκό Ερευνητικό Πρόγραμμα Radio χρησιμοποιήσαμε τις τεχνικές αυτές για να εντοπίσουμε την θέση και για να παρακολουθήσουμε ένα ρομπότ το οποίο κινείται στα πλαίσια μιας οικίας υποβοηθούμενης διαβίωσης. Στη συνέχεια, στα πλαίσια του ερευνητικού προγράμματος Equal, οι τεχνικές αυτές χρησιμοποιήθηκαν για τον εντοπισμό της θέσης αλλά και για την υποστήριξη της πλοήγησης ενός καροτσιού στα πλαίσια ενός σούπερ μάρκετ με στόχο να χρησιμοποιηθεί από ανθρώπους με κινητικά προβλήματα.